Λοιπόν, θα σας δείξουμε τώρα πως ένας κάρτο 808, το κουτί του είναι αυτό, ο οποίος έχει πρόβλημα στον πόλο, είναι κάθετης αντίστασης, θα τον κάνουμε να καίει. Λοιπόν, zoom από πού κάνει αυτό, από πάνω δεξιά αριστερά. Αυτό εντάξει, το βρήκες. Λοιπόν, αυτός είναι εδώ, από ό,τι βλέπετε μέσα στον πόλο, στο σημείο εδώ δεν έχει εγκοπές και πρέπει να βάλουμε κάτι για να μπορεί να τραβήξει, αλλιώς ρουφώντας δεν θα μπορέσουμε να τραβήξουμε. Μία μέθοδος είναι να φτιάξετε αυτά εδώ. Αυτό είναι ένα σειρματάκι ή να κάνετε ένα γάμα και ένα πιο μακρύ. Πώς μπαίνουν αυτά? Απλά το βλέπετε, αρκεί να μην ακουμπάει στα τυχώματα, να είναι πάνω στον πόλο. Αυτό για μένα προσωπικά είναι η καλύτερη λύση. Αλλά ώρα ανάγκης μπορείτε να βγάλετε αυτό εδώ και να φτιάξετε ένα μακρύ ή να φτιάξετε ένα κομμάτι από σύρμα, από καλώδιο πολύκλωνο, το οποίο το βάζετε μέσα εδώ κανονικά. Το βλέπετε, δεν ακουμπάει στα τυχώματα, είναι να ακουμπάει ακριβώς πάνω στον πόλο τον μεσαίο. Δουλεύει, το έχω δοκιμάσει. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα πώς μπορούμε να στρίψουμε ένα σύρμα κυκλικό. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπετε την πατέντα με το καλωδιάκι, το οποίο δουλεύει, το έχω δοκιμάσει. Κάνει σκιά. Και είναι τόσο δα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, εγώ θα είμαι της γνώμης να φτιάξετε ένα κυκλάκι σαν κι αυτό, γιατί έχει μεγαλύτερη επαφή με την μπαταρία, καπνίζει καλύτερα. Λοιπόν, να σας δείξω και αυτό που έχω στο τσιγάρο μου. Να το. Ένα κυκλάκι έχω βάλει και ντουμανιάζει θαυμάσια. Θα σας δείξω μετά. Πάμε τώρα να βγάλουμε και να τρυπήσουμε το κάρτο, γιατί εγώ το χρησιμοποιώ με τάγκ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε να βγάλουμε την ταινία και θα τα πούμε μετά πάλι. Λοιπόν, καθαρίσαμε το κάρτο, το τρίψαμε με σύρμα της κατσαρόλας και λίγο ενόπνευμα και έφυγαν οι κόλλες, δεν έχει μείνει τίποτα. Το σημαδέψαμε και επί τη ευκαιρία να σας δείξουμε το τρύπημα. Παίρνουμε την πόντα για σημάδεμα για πρώτη δόση, αφού έχουμε βάλει μια μελιδιά. Ναι, μπροστά το χέρι σου. Σε καντέμι. Λοιπόν, το σημάδεψε. Τώρα δεν μπορεί να μας γλιστρήσει, να μας πάει πουθενά, να βάζουμε τη μαγική βίδα. Και βλέπουμε ότι τρύπησε και για να σιγουρευτούμε φυσάμε. Κλείνουμε την κάτω τρύπα και βλέπουμε ότι φυσάει, οπότε η τρύπα έχει γίνει, αν δεν μπορούμε να τη δούμε. Λοιπόν, αυτό είμαστε έτοιμοι για το τάγκ, αλλά πάμε τώρα να στρίψουμε σύρμα για να φύγει από ο πόλος πιο ψηλά. Κόβουμε ένα σύρμα περίπου 2 πόντους. Παίρνουμε σύρμα από αυτό που δένουμε τα λουλούδια, επειδή είναι πιο σκληρό. Το μυτοτσίμπιδο το ξεχάσαμε στο παραγάδι, δεν πειράζει. Το γυμνώνουμε. Λοιπόν, κόβουμε ένα κομμάτι σύρμα από τα λουλούδια που είπαμε, το πράσινο, αυτό που δίνουμε τα λουλούδια, και το δένουμε μπροστά στη μύτη.
όχι πολύ πίσω, μία, εκεί φτάνει. Έχουμε φτιάξει αυτό. Τώρα παίρνουμε την πένσα, το πατάμε και στραβώνουμε προς τα κάτω. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί θα μπουν μέσα στην τρύπα και θα κοντράρει αυτό και θα μπορεί να μας φύγει αν ξεβιδώσουμε κάποια στιγμή το κάρτο. Το βλέπετε? Τελειώσαμε σχεδόν. Λοιπόν, παίρνουμε το καινούργιο κάρτο, βάζουμε μέσα και σπρώγνουμε. Το μόνο που προσέχουμε είναι μην τυχόν και μας ακουμπήσει στο πλάι. Πρέπει να πατήσει μόνο στο πάνω μέρος του κάρτο και του πόλου, του κέντρου. Όχι στο πλάι. Και τώρα, έλα. Αφού βάλαμε μέσα το κόλπο, για να σιγουρευτούμε ότι είναι σωστό, θα το βιδώσουμε με την μπαταρία, μην τυχόν και το εξοδρομήσει. Με το σφίξιμο και πάει δεξιά αριστερά. Το βιδώσαμε. Το βγάζουμε και βλέπουμε ότι είναι κέντρο, δεν έχουμε πρόβλημα κανένα. Λοιπόν, πιο χαμηλά. Έτσι, εκεί. Βλέπετε τώρα ότι έχει πάει κέντρο στον πόλο εκεί που θέλουμε, δεν ακουμπάει στα τυχώματα, οπότε μπορεί να βιδώσει μπαταρία κανονικά. Και όταν θελήσουμε δεν χρειάζεται να έχουμε το νου μας να είναι διαρκώς έτσι, δεν πέφτει τώρα. Μένει πάνω. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ξεκινάμε, γεμίζουμε υγρό με τον κλασικό τρόπο που ξέρουμε. Κοψεσκούριο θα μας φάει όλη τη μνήμη. Λοιπόν, αφού έσταξε αυτό το γέμισμα, το βάζουμε στο τάγκ. Γεμίζουμε και το τάγκ. Έτοιμος, στεγνός. Βάζουμε και το drip tip. Και είμαστε έτοιμοι για δοκιμή. Λοιπόν, τώρα. Λοιπόν, θα σας δείξω πρώτα με αυτό το κάρτο, ο οποίος είναι 4 ημερών με συνεχή πιπίλα. Παλιός κάρτο. Δουλεύει καλά, παρόλο που δεν τα έχει τινάξει ακόμα, δουλεύει. Και τώρα θα δοκιμάσουμε με το καινούριο. Ντουμάνι. Κατά ντουμάνι. Πάρε μια καλή. Βλέπετε ότι είναι απίστευτο. Είναι κάθετη στα αντίσταση, 1,7 όμως, ο γράφει είναι, το μέτρησα. Λοιπόν, σας το προτείνω. Και αυτό και την πατέντα. Και αν δεν μπορείτε να ασχοληθείτε με το κυκλάκι, μπορείτε να κάνετε αυτά εδώ πέρα τα μικρά. Μπιπ. Λοιπόν, και επειδή ο δαίμονας μας έκανε και μείναμε από μπαταρία, λοιπόν βάλαμε την καινούργια μπαταρία για να δείτε τι θα πει ντουμάνι. Βράζει το πράγμα. Πιστεύω να καταλάβατε αρκετά.